Δεν είναι ένα σύννεφο όπως το βλέπουμε τώρα στον ουρανό. Δηλαδή κάπου στο σύμπαν ότι κάποια στιγμή έγινε μια έκρηξη ή έγινε κάτι. Έγινε όλο αυτό εδώ πέρα το συννεφάκι που βλέπουμε. Αυτό σε ένα βίντεο που θα δούμε παρακάτω και θα δείτε ακριβώς πώς αρχίζει σιγά σιγά να σχηματίζονται οι διάφοροι πλανήτες και τα αστέρια. Με το που θα τελειώσει το υδρογόνο αρχίζουν τα ωραία. Και είναι αυτό που κάνει κάτι διαφορετικό. Κάποια στιγμή λοιπόν, όπως τελειώνει η βενζίνη στο αυτοκίνητο και πρέπει να βάλουμε καινούργια, τελειώνει και το υδρογόνο μέσα στον πυρήνα του ήλιου. Τι συμβαίνει τότε? Από εδώ ξεκινάει η δεύτερη φάση. Εντάξει. Λοιπόν, άρα τελειώνουν τα καύσιμα. Τι έχει όμως αυτός μέσα του? Τι του έχει μείνει? Είπαμε, του έχει μείνει ήλιο. Δεν δούμε τι μπορεί να είναι. Τόσο, δηλαδή έβγαινε από μέσα η ζέστη. Φανταστείτε ότι όσο ζει το αστέρι στη φάση που προηγουμένως, είναι σαν να φουσκώνετε ένα μπαλόνι και να κρατάτε στο στόμα σας το μπαλόνι. Μόλις πάει να ξεφουσκώσει, εσείς το ξαναφουσκώνετε. Εντάξει. Όταν όμως τράβηξετε το στόμα σας, αυτομάτως αυτό το πράγμα θα αρχίσει να σας στέλνεται. Αυτό το μαγνητικό πεδίο λόγω της συντροφής εδώ πέρα φαίνεται λίγο έτσι, το έχουν απεικονίσει καλλιτεχνικά. Ο ήλιος γυρίζει μέσα σε μια πολύ μεγάλη κατηφόρα που είναι το κέντρο του γαλαξία. Μπορεί να βλέπω κάτι και να είναι εκατομμύρια έτσι φωτός μακριά, να μπω σε μια μαύρη τρύπα και μετά από ένα λεπτό να έχω φτάσει. Ότι δεν μπορώ να κάνω πείραμα. Όλα τα υπόλοιπα, ακόμα και το CERN, ακόμα και τα πυρηνικά, όχι, είναι... δεν είναι. Δηλαδή, αυτό είναι ένα νέφος. Τώρα σημαντικά να περάσετε, ας πούμε. Και αυτό είναι ένα κομματάκι από όλο αυτό το νέφος που είδατε. Εντάξει, σκεφτείτε ότι αυτό μπορεί να είναι τόσο τεράστιο, εντάξει, που να είναι, θα μπορεί και γαλαξίες ολόκληρη, αέρια ή οτιδήποτε. Δηλαδή, αν είμαστε από μακριά, δεν θέλετε καν υγεία, δείτε πόσο κοντά πρέπει να πάμε στον ήλιο για να αρχίσουμε να φαινόμαστε. Ο Άρης δεν είναι. Ο Άρης αυτός. Ο Χρόνος, ο Δίας, ο μεγαλύτερος πλανήτης του ηλιακού συστήματος. Ο Ουρανός. Δείτε γη, Και ο ήλιος μας. Μου αρέσει πάρα πολύ. Αν ήμασταν σε ένα αεροπλάνο, το οποίο πάει με 200 χιλιόμετρα την ώρα, για να κάνουμε τον γύρο του αστεριού, θα έπρεπε να ταξιδεύουμε για 1100 χρόνια. Που αυτό το τεράστιο αστέρι το διαλύσει τελείως. Όταν φτάσει σε μια απόσταση, δεν αρχίζει να καίγονται, να λιώνουν κάποια πράγματα. Αυτό τώρα το κάθε ένα από αυτά είναι. Όχι λέμε μεταφορά. Από αυτό ο ήλιος μαζεύει το ηλιακό σύστημα. Πλάσια βαρύτητα. Θα νιώθω να στείλουν μια ομάδα ανθρώπων στον Άρη να δούμε θα αντέξουν, δεν θα αντέξουν. Θα πρέπει να γίνει και μια πριν. Θέλει λίγο να.